Παρακαλώ τον πρόεδρο του τμήματος, κύριο Στέφανο Ξενόπουλο, να συνεχίσει με την παρουσίαση του τμήματος. Καλημέρα και από μένα. Πριν ξεκινήσουμε να σας παρουσιάσω το τμήμα, να ευχαριστήσω ιδιαίτερα το τμήμα Τάνης που βρίσκονται σήμερα εδώ αυτή τη στιγμή. Να απευθύνω και ένα μικρό χαιρετισμό σε εσάς, μιας και εκπαιδευτική κυρία. Βασικά, συγχαρητήρια για την επίδοσή σας. Σας έδωσε το εισιτήριο για να φοιτήσετε στην βάθμια εκπαίδευση. Ευχαριστούμε για την προτίμησή σας. Θεωρούμε ότι η δουλειά που κάνετε είναι πάρα πολύ καλή. Εμείς θα προσπαθήσουμε να τη δικαιώσουμε και να φανούμε και αντάξιοι όλων των προσδοκιώσεων. Στο ίδιο μήκος κύματος με τους ανθρώπους που μίλησαν πριν, και εγώ θα θέλω να σας πω ότι τα πράγματα είναι απλά. Αυτή τη στιγμή είστε μαθητές, πετυχημένοι βέβαια μαθητές, περάσετε στο βάθμια εκπαίδευση, αλλά μετά από 5 χρόνια, μέσα από αυτή τη διαδικασία εδώ, σε αυτά τα έδρανα, θα βγείτε μηχανικοί. Αυτό δεν μπορεί να γίνει απλά με ένα θαύμα, με μια επιφύτηση. Θα πρέπει να κάνετε μια ιδιαίτερη προσπάθεια για να αποκτήσετε όλη αυτή τη γνώση, τις δεξιότητες, την κρίση, έτσι ώστε να φέρετε αυτόν τον τίτλο. Πρέπει λοιπόν να προσπαθήσετε και σιγά σιγά θα μεταλλαχτείτε από μαθητές σε μηχανικούς. Δεν θεωρώ ότι είναι κάτι δύσκολο. Για μένα το σημαντικότερο είναι κάτι να αγαπήσετε στο γνωστικό αντικείμενο του μηχανολόγου. Είστε πολύ τυχεροί στην επιλογή σας, είναι ευρύτατο το αντικείμενο, δεν υπάρχει περίπτωση να μην δείτε κάτι που να σας αρέσει. Βρείτε το γρήγορα, ασχοληθείτε με αυτό, ευαθύνετε και ουσιαστικά όλα τα άλλα θα τα απολαύσετε. Να συνεχίσω να κάνω μια μικρή παρουσίαση του τμήματος, αν και είναι πολύ αρχή, για να δείτε για τι περίπου μιλάμε, με τι δραστηριότητες και τι ακριβώς είναι αυτό το τμήμα στο οποίο φοιτείτε. Είστε λοιπόν στο τμήμα Μηχανολόγων Μηχανικών, το Πανεπιστήμιο Πελοποννήσου. Από το 2019 έχουμε την υπάρχουσα νομική μορφή. Το επιστημονικό πεδίο του τμήματος, αυτό το Μηχανολόγο Μηχανικό, είναι διεθνώς καθιερωμένο. Όλες οι πολυτεχνικές σχολές των πανεπιστημίων παγκοσμίως έχουν τμήμα Μηχανολόγου Μηχανικού. Οι κύριες αποστολές του τμήματος είναι να εκπαιδεύει φοιτητές στο γνωστικό αντικείμενο που μόλις ανέφερα, να διεξαγάγει βασική και εφαρμοσμένη έρευνα στα εργαστήριά του, επίσης να παρέχει διαβίου εκπαίδευση είτε σε παλιότερους απόφοιτους είτε γενικότερα σε πολίτες, να εκτελεί δράσεις διασύνδεσης με την κοινωνία, θα αναφέρω λίγες αργότερα, και γενικά να συμβάλλει στην ανάπτυξη της οικονομίας της χώρας με τους απόφοιτους και με τη νέα γνώση που παράγει. Αυτή τη στιγμή στο τμήμα υλοποιούνται και οι 3 κύκλοι σπουδών που μπορεί να υλοποιήσει ένα τμήμα τριτοβάθμιας εκπαίδευσης. Ο πρώτος κύκλος σπουδών που ουσιαστικά είναι τα προπτυχιακά προγράμματα. Εμείς λοιπόν υλοποιούμε αυτό το πρόγραμμα που εσείς θα φοιτήσετε, το πενταετές με 300 πιστωτικές μονάδες φόρτο. Αυτό το πρόγραμμα πρόσφατα πιστοποιήθηκε από την Εθνική Αρχή Ανώτατης Εκπαίδευσης και ουσιαστικά πληρεί όλες τις προδιαγραφές που έχει θέσει η Ευρωπαϊκή Ένωση για ανώτατα εκπαιδευτικά τμήματα. Επίσης, παράλληλα, τρέχουμε ένα προηγούμενο πρόγραμμα προπτυχιακών σπουδών, το οποίο είναι σε μετάβαση και εκεί είναι ενταγμένοι όλοι οι φοιτητές οι οποίοι το 19 που ιδρύθηκε νομικά το τμήμα με την υπάρχουσα μορφή του παρακολουθούσαν το πρόγραμμα τεχνολογικής εκπαίδευσης. Αυτό το πρόγραμμα ουσιαστικά θα λειτουργήσει μέχρι το 26-27 ακαδημαϊκό έτος. Παράλληλα, στο δεύτερο κύκλο σπουδών που απευθύνεται σε απόφοιτους, έχουμε ένα μεταπτυχιακό με τίτλο Μηχανολογικό Σχεδιασμό με ψηφιακές τεχνολογίες. Παράλληλα, προετοιμάζουμε την έναρξη 2 ακόμη μεταπτυχιακών, ένα στην ενέργεια με εστίαση στις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας και ένα δεύτερο μεταπτυχιακό εστιασμένο στη ρομποτική. Αυτά θα τρέξουν τα επόμενα ακαδημαϊκά έτη. Και επίσης ο τρίτος κύκλος σπουδών, όπου πάλι απόφοιτοι εκπονούν τη δακτυλική τους διατριβή.
Στο τμήμα υπάρχουν 6 θεσμοθετημένα εργαστήρια, όπου εκεί κυρίως διεξαγάγεται έρευνα. Αυτά είναι τα εργαστήρια της θέρμανσης, ψήξης, κλιματισμού, το εργαστήριο ρευστομηχανικής και ρευστοδυναμικών μηχανών, το εργαστήριο ανάλυσης υλικών και κατασκευών, το εργαστήριο κατεργασιών και διαμορφώσεων, το εργαστήριο μηχανικής υλικών και μηχανών και τέλος το εργαστήριο χημικής και περιβαλλοντικής τεχνολογίας. Από τα προγράμματα που απευθύνονται σε πολίτες, αυτή τη στιγμή τρέχει ένα πρόγραμμα κατάρτισης με τίτλο «Σχεδιασμός και κατασκευή εξαρτημάτων με τη χρήση ψηφιακά καθοδηγούμενων μηχανών». Δράσεις που συνδέονται με την κοινωνία είναι οι εξετάσεις που διεξαγάγουμε για λογαριασμό της Περιφέρειας Δυτικής Ελλάδας για να αποκτήσουν οι ενδιαφερόμενοι άδεια ασκήσεως επαγγέλματος στις ειδικότητες συμπολιτών, ψυχικών και υδραυλικών. Έχουμε στενή συνεργασία με το Κέντρο Εκπαίδευσης Τεχνικού που εδρεύει στην Πάτρα, όπου εκπαιδεύουμε αξιωματικούς του Ελληνικού Στρατού κυρίως, και έχουμε και αρκετά μνημόνια συνεργασίας με επιχειρήσεις κυρίως της ευρύτερης περιοχής. Τώρα, δύο λόγια για την ειδικότητα του μηχανολόγου μηχανικού. Γενικά η μηχανική, το ξέρετε, το είπε και ο Πρίτανης, είναι ένας κλάδος ο οποίος αποτελεί μάλλον μοχλό οικονομικής ανάπτυξης. Ειδικά η ειδικότητα των μηχανολόγων είναι μια ειδικότητα η οποία βρίσκεται στην αιχμή της νέας τεχνολογίας. Έχει μια ευρύτητα αυτή η ειδικότητα και ουσιαστικά δίνει δυνατότητα απασχόλησης σε όλους τους τομείς της βιομηχανίας και των τεχνικών έργων. Με βάση στοιχεία που υπάρχουν καταγεγραμμένα, παρατηρείται μια αύξηση στη ζήτηση για μηχανολόγους μηχανικούς 7,5% ετησίως τα τελευταία χρόνια. Επίσης υπάρχει ένας αλγόριθμος του Εργάνη που χαρακτηρίζει τις ειδικότητες ανάλογα με τις προοπτικές απασχόλησης. Η ειδικότητα χαρακτηρίζεται από το Εργάνη ως ειδικότητα υψηλού δυναμισμού. Εμείς πιστεύουμε ότι τα επόμενα χρόνια αυτή η ζήτηση θα αυξηθεί ακόμη περισσότερο και στηρίζουμε αυτή την πρόβλεψη, αυτή την εκτίμηση στο γεγονός ότι επίκειται ριζική αναδιαμόρφωση του ενεργειακού χάρτη. Οι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας πλέον θα είναι η κύρια πηγή παραγωγής ενέργειας και αυτό θα αλλάξει και θα φέρει πολλές νέες θέσεις εργασίας, ειδικά για μηχανολόγους, και επίσης ο τομέας που θα ανοίξουν νέες θέσεις απασχόλησης για μηχανολόγους μηχανικούς είναι στη βιομηχανία, όπου θα αλλάξει μέσω της εφαρμογής, μέσω της υιοθέτησης των ρομπότ, θα αλλάξει και θα μετασχηματιστεί η μορφή της παραγωγής. Πάλι εδώ φαίνεται μια μελέτη όπου η εκτίμηση των ήδη μηχανικών είναι ότι τα πεδία, όπως για παράδειγμα της εξοικονόμησης ενέργειας, των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, της διαχείρισης αποβλήτων, της ανακύκλωσης υλικών ενέργειας, των υδρογονοφάκων, είναι πεδία, υποτομείς, οι οποίοι έχουν πολύ μεγάλη ζήτηση και αυτή τη στιγμή και τα επόμενα χρόνια, και όλα αυτά είναι πεδία τα οποία εντάσσονται στο επιστημονικό πεδίο του μηχανολόγου μηχανικού. Όσον αφορά την αποκατάσταση των αποφύτων, εσείς πρέπει να ξέρετε ότι το πρόγραμμα που θα παρακολουθήσετε δεν έχει βγάλει ακόμα απόφυτους. Περιμένουμε τους πρώτους απόφυτους στο τέλος του τρέχοντος ακαδημαϊκού έτους. Μιλάμε λοιπόν για τους απόφυτους του τμήματος που παρακολούθησαν το πρόγραμμα τεχνολογικής εκπαίδευσης. Σύμφωνα λοιπόν με μια έρευνα που διεξαγάγαμε πρόσφατα, το 90% των αποφύτων μας εργάζεται και από αυτό το 80% εργάζεται ως μηχανολόγος μηχανικός. Άρα και οι δικοί μας απόφοιτοι εντάσσονται στην αγορά εργασίας και βρίσκουν τον δρόμο τους επαγγελματικά. Κάποια στατιστικά στοιχεία για τη βάση εισαγωγής. Βλέπετε λοιπόν ότι η βάση εισαγωγής μας κινήθηκε στις 5 εισαγωγές που ουσιαστικά κάναμε από το 2019, λίγο πάνω από τις 10.000, και επίσης αν συγκρίνουμε τη βάση του τμήματός μας με τα αντίστοιχα τμήματα των πρώην ΤΕΗ που εντάχθηκαν αυτή τη στιγμή
σε σχολές μηχανικών ως μεταβατικό στάδιο έχουμε διαχρονικά τη δεύτερη υψηλότερη βάση. Αυτά είναι στατιστικά από την εισαγωγή τη δικιά σας. Φαίνεται λοιπόν ότι από τους 140 περίπου εισαχθέντες, 130 εισαχθέντες, οι 70, δηλαδή το μισό περίπου ποσοστό, το 55% δήλωσε το τμήμα ως πρώτη επιλογή και γι' αυτό σας είπα ότι σας ευχαριστούμε θερμά που μας προτιμήσατε. Αυτή τη στιγμή λοιπόν στο τμήμα υπάρχουν περίπου 500 ενεργοί φοιτητές στο τρέχον πρόγραμμα σπουδών που θα παρακολουθήσετε. Συν εσάς, 130, θα πάμε ουσιαστικά στους 600 και κάτι φοιτητές. Το πρόγραμμα σπουδών που θα παρακολουθήσετε, όπως σας είπα, το πολύ σημαντικό στοιχείο είναι ότι έχει πιστοποιηθεί πρόσφατα από την Εθνική Αρχή Ενότητας Εκπαίδευσης. Αυτό είναι πολύ σημαντικό για την ποιότητα της εκπαίδευσης που παρέχεται. Είναι λοιπόν 10 εξάμηνα, το ξέρετε καλά, 5 έτη. Ο φόρτος αντιστοιχεί σε 300 πιστωτικές μονάδες. Αυτό δεν σας λέει κάτι, αλλά αντιστοιχεί περίπου σε 40 ώρες εργασίας την εβδομάδα. Οι 25 με 28 είναι παρακολουθήσεις σε μαθήματα, τα οποία κυρίως έχουν και θεωρητικό και εργαστηριακό μέρος, και οι υπόλοιπες ώρες είναι ώρες οι οποίες πρέπει να αφιερώσετε εσείς επαγγελματίως, έτσι ώστε να μπορείτε να παρακολουθείτε αυτά που διδάσκετε και να αφομοιώνετε αυτά που διδάσκετε. Το πρόγραμμα σπουδών χωρίζεται σε δύο κατευθύνσεις εξειδίκευσης, σε μία αυτή των μηχανολογικών κατασκευών και εγκαταστάσεων και στη δεύτερη της ενέργειας και περιβάλλοντος. Η επόμενη διαφάνεια δίνει καλύτερη εικόνα για το πρόγραμμα. Έχουμε λοιπόν μαθήματα τα οποία είναι γενικών γνώσεων, 11 μαθήματα γενικών γνώσεων, μαθηματικών κυρίως και φυσικής. Συνέχεια έχουμε μαθήματα βασικών γνώσεων μηχανολόγου μηχανικού που πρέπει να ξέρει ένας μηχανολόγος ανεξάρτητα τι εξειδικεύση θα πάρει, όπως μαθήματα μηχανικής, σχεδίου, αντοχής, ηλεκτρομηχανικά κλπ. Αυτά τα μαθήματα είναι 33. Μετά, στο 7ο εξάμηνο, επιλέγετε μία από τις δύο κατευθύνσεις και από το σημείο και αυτό εξειδικεύεστε. Μέσα σε κάθε εξειδικεύση υπάρχουν υποχρεωτικά μαθήματα, αυτά τα ονομάζουμε υποχρεωτικά μαθήματα κατεύθυνσης, και υπάρχουν και μαθήματα επιλογής. Εμείς λοιπόν προσφέρουμε περισσότερα μαθήματα, προσφέρουμε 11 μαθήματα και από αυτά εσείς θα πρέπει να επιλέξετε τα 6. Τελικά, για να πάρετε πτυχίο, θα πρέπει να εκπονήσετε και μια διπλωματική, ο φόρτος της οποίας αντιστοιχεί περίπου σε ένα εξάμηνο εργασίας, και να κάνετε και υποχρεωτικά πρακτική άσκηση 2 μηνών σε μια επιχείρηση που δραστηριοποιείται στο αντικείμενο του μηχανικού μηχανικού. Μέχρι να πάρετε εσείς να φτάσετε μάλλον στο τελευταίο έτος, αυτό μάλλον θα αυξηθεί η τάση και μετά από κάποιες συστάσεις που έγιναν κατά τη διάρκεια της πιστοποίησης, είναι να το αυξήσουμε σημαντικά. Άρα, το 2 μήνες να έχετε στο μυαλό σας ότι θα γίνει μεγαλύτερο διάστημα. Συνολικά λοιπόν, για να πάρετε πτυχίο θα πρέπει να περάσετε πτυχώς 44 μαθήματα. Συγγνώμη, 54. Αυτή τη στιγμή το ακαδημαϊκό προσωπικό του τμήματος αποτελείται από τα μόνιμα αποτακτικά μέλη διδακτικού ερευνητικού προσωπικού. Υπάρχουν αυτή τη στιγμή 16 καθηγητές τακτικοί, 7 ακόμη νέοι επιστήμονες συνδράμουν στην εκπαιδευτική διαδικασία με συμβάσεις ετήσιες, και έχουμε και 3 μέλη τεχνικού προσωπικού, τα οποία συνδράμουν στη λειτουργία των εργαστηρίων. Μια και είναι ο κ. Πρίτανης, ειδικά στον κ. Πρίτανη, και να του πω ότι μια από τις παρατηρήσεις της Επιτροπής ήταν ότι τα 3 μέλη τεχνικού προσωπικού είναι πάρα πολύ λίγα και θα πρέπει να κάνουμε κάτι για να τα βοηθήσουμε. Διοικητικό προσωπικό του τμήματος είναι τα 3 μέλη, η γραμματέας και άλλα 2 στελέχη της γραμματείας. Τώρα, οι βασικές υποδομές μας τις ανέφερα, έτσι, το εργαστήριο θέρμανσης ψύχης κλιματισμού, το εργαστήριο ρευστομηχανικής και ρευστοδυναμικών μηχανών, το εργαστήριο ανάλυσης υλικών και κατασκευών, το εργαστήριο κατεργασιών και διαμορφώσεων, το εργαστήριο μηχανικής υλικών και μηχανών,
το Εργαστήριο Χημικής και Περιβαλλοντικής Τεχνολογίας. Αυτά είναι τα 6 θεσμοθετημένα εργαστήρια που προανέφερα. Εκτός αυτών, για εκπαιδευτικούς σκοπούς υπάρχει Εργαστήριο Φυσικής, Εργαστήριο Ατμολεβήτων και Ατμοστροβίλων, Εργαστήριο Μηχανών Εσωτερικής Καύσης, Εργαστήριο Ανανεώσιμων Πηγών Ενέργειας και λοιπές εκπαιδευτικές δομές όπως κέντρα υπολογιστών, αίθουσες διδασκαλίας, τις έχετε ήδη δει, και η βιβλιοθήκη και αναγνωστήρια. Γενικά, οι υποδομές μας καταλαμβάνουν ένα χώρο περίπου 6.000 τετραγωνικά μέτρα. Για την ενημέρωσή σας υπάρχει ιστότοπος, το τμήμα διαθέτει ιστότοπο. Έχουμε αποφασίσει και το τηρούμε ευλαβικά να τον επιτροπούμε συνεχώς, οπότε καλό είναι να τον επισκέφτεστε. Επίσης υπάρχει ο αντίστοιχος ιστότοπος του Ιδρύματος για γενικότερες πληροφορίες και υπηρεσίες. Έχει το τμήμα παρουσία και στα social media. Δεν έχουν σημαντική συνεισφορά, αλλά υπάρχουν νέοι καθηγητές οι οποίοι πραγματικά συνδράμουν. Έχουμε παρουσία στο Instagram και στο YouTube. Και τέλος, να σας αναφέρω κάτι επίσης πολύ σημαντικό. Όλα τα τμήματα των πανεπιστημίων υλοποιούν ένα θεσμό, ο οποίος είναι πάρα πολύ σημαντικός, ο θεσμός του Ακαδημαϊκού Συμβούλου. Άμεσα, τις επόμενες μέρες, θα σας ανατεθεί ένας σύμβουλος καθηγητής. Τα στοιχεία του θα τα μάθετε μέσα από το e-class, ο οποίος ουσιαστικά είναι ο άνθρωπος ο οποίος σας φροντίζει εισαγωγικά κατά τη διάρκεια των σπουδών σας. Καλό λοιπόν είναι από τη στιγμή που σας δίνετε αυτή τη δυνατότητα να τη χρησιμοποιήσετε, να είστε σε στενή επαφή με τον ακαδημαϊκό σύμβουλό σας και πραγματικά πιστέψτε με, θα σας βοηθήσει σε πάρα πολλά πράγματα κατά τη διάρκεια των σπουδών. Επίσης, τονίστηκε και από τον κύριο Τζετζιλάκη, ο οποίος ξέρει τις διαδικασίες του τμήματος. Θέλουμε να σας έχουμε αρρωγό στην προσπάθεια για να βελτιωνόμαστε συνεχώς. Γι' αυτό το λόγο υπάρχει σχετική ηλεκτρονική υπηρεσία στον ιστότοπο, όπου ανώνυμα τελείως μπορείτε να υποβάλλετε οποιοδήποτε παράπονο θέλετε, το οποίο υπάρχει συγκεκριμένη διαδικασία, υπάρχει υπεύθυνος και δρομολογεί ουσιαστικά την επίλυση του ζητήματος που θέσατε. Καλές σπουδές ξανά, θα τα πούμε.